Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Ψαρονέφρι ιδιαίτερο με μια μεθυστική σάλτσα για σήμερα. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας και από μένα, καλοί μου φίλοι και φίλες. Μαζί με τις συνταγές μου σας στέλνω και την αγάπη μου εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και να ευχηθώ σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Δική του λοιπόν αυτή η υπέροχη μεθυστική συνταγή και πάμε να τη δούμε βήμα-βήμα. Πάμε να τη δούμε λοιπόν. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Εδώ πέρα έχουμε ψαρονέφρι και για την ακρίβεια έχουμε 3 μεγάλα κομμάτια. Κάτι έκανε σήμερα. Κάτι έκανες. Λοιπόν, θα μας φτάσει. Εντάξει. Εντάξει, είσαι Έχουμε ικανοποιημένο. και μυζιδάκι. Έχουμε και μυζιδάκι. Δεν θα κάνουμε πάρα πολλά σήμερα. Θα κάνουμε μια απλή διαδικασία, δεν χρειάζεται και πολύ χρόνο. Θες να πεις ότι θα πάμε γρήγορα σήμερα. Θα πάμε γρήγορα σήμερα. Λοιπόν, αλλά το καλύτερο είναι στο τέλος. Αυτή η υπέροχη σάλτσα που θα κάνουμε για να το νοστιμήσουμε και να το απογειώσουμε. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε βήμα-βήμα. Ο φίλος μας ο Γιώργος μας έστειλε παστορμά και Το έχω σουτζουκάκι. έτοιμο για κόψιμο. Το έχεις έτοιμο για κόψιμο. Άντε να πιούμε ένα τσιπουράκι, ετοίμαζε, ώσπου να τελειώσω εγώ εδώ πέρα με τη διαδικασία. Λοιπόν, εδώ έχουμε ψαρονέφρι, 3 τον αριθμό. Είναι περίπου 2 κιλά και τα 3 μαζί. Πριν ξεκινήσουμε να τα κόψουμε σε κομμάτια για να τα σουβλήσουμε, αν υπάρχει αυτή εδώ η ίνα, θα πρέπει να την αφαιρέσουμε. Αν δεν σας την έχει αφαιρέσει ο χασάπης δηλαδή, καλό είναι να την αφαιρέσετε εσείς, γιατί είναι σκληρή και όταν θα πέσει στο τεμάχιο που θα έχει την ίνα μέσα θα είναι σκληρό σαν τσίχλα. Λοιπόν, και τώρα θα τα κόψουμε σε κομμάτια, 2 με 3 δάχτυλα θα είναι, έτσι, και εδώ δεν θα τα σουβλήσουμε κατά μήκος της ίνας, αλλά κάθετα. Γι' αυτό κοιτάζουμε να τα κόψουμε ομοιόμορφα. Λοιπόν, αφού τελειώσουμε με το κόψιμο, πάμε τώρα να δούμε τα ελάχιστα μπαχαρικά. Στην ουσία αυτό που έχουμε είναι 4 πιπέρια. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να είναι σε ίσες ποσότητες. Βάλτε και παραπάνω, γιατί δεν θα τα προσθέσουμε απευθείας εδώ, θα δείτε στο σούβλισμα τι θα κάνουμε με αυτό το πιπέρι. Λοιπόν, εγώ θα το στουμπίσω αυτό το πιπέρι και θα το κάνω να είναι χοντροσπασμένο, δεν θα το κάνουμε σκόνη. Εδώ, από την προηγούμενη μέρα, έβαλα σε αυτό το μπολ εδώ πέρα ένα καλό κόκκινο κρασί γλυκό, όπως είναι το Βισάντο, που είναι και παλαιωμένο, έχει ιδιαίτερα αρώματα, είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Εδώ μέσα έβαλα 4 σίκα ξερά κομμένα στο μέγεθος του ζαριού. Έβαλα επίσης 2 μικρά δαφνόφυλλα ξερά. Αυτά όλα είπαμε από την προηγούμενη μέρα. Μια πρέζα κανέλα και 2 καρφάκια γαρίφαλο, σε σκόνη βέβαια, μέσα εδώ. Τα ανακάτεψα καλά και τα άφησα, όπως είπαμε, περίπου ένα 24ωρο. Αυτό δεν θα το χρησιμοποιήσουμε για να μαρινάρουμε το κρέας. Θα είναι η βάση για τη σάλτσα μας που θα κάνουμε μετά. Λοιπόν, πάμε να σπάσω τα πιπέρια και να σουβλήσω τα κοντοσούβλια. Αφού σπάσετε τα πιπέρια χοντρά και κόψετε το κρέας, ήρθε η ώρα για το σούβλισμα. Να σας δείξω πώς. Όπως είπαμε, καρφώνουμε το κρέας κάθετα στις ίνες.
Αυτό το κάνουμε γιατί με αυτόν τον τρόπο, εδώ που κόψαμε, αυτό το κομμάτι θα είναι εκτεθειμένο στη φωτιά, στη δυνατή φωτιά που θα το ψήσουμε και θα πετύχουμε θωράκισμα για να μην χάσουμε υγρά. Αν ήταν ολόκληρο το ψαρονέφρι, τότε θα το σουβλίναμε κατά μήκος στις σύνες. Τώρα που το έχουμε κόψει σε κομμάτια, θα το σουβλίσουμε κάθετα. Και τώρα θα κάνουμε την κύρια παρέμβαση. Σε αυτή τη φάση θα χρειαστούμε βούτυρο πρόβιο. Το αφήνουμε για λίγη ώρα έξω από το ψυγείο για να μαλακώσει και με αυτό, με ένα πινέλο, θα λείψουμε όλο το ψαρονέφρι. Το ψαρονέφρι είναι ένα στεγνό κομμάτι κρέατος, δεν έχει καθόλου λίπος ή ελάχιστο και με αυτόν τον τρόπο θα δώσουμε τα απαραίτητα λιπαρά για να ψηθεί. Θέλει υπομονή, βάλτε όσο βούτυρο χρειαστεί. Εξάλλου μόλις αρχίσει το ψήσιμο, το περισσότερο θα λιώσει και θα χαθεί. Θα αφήσει όμως εξωτερικά λίγο λιπάκι για να μην στεγνώσουμε το ψαρονέφρι και να του δώσουμε και γεύση βέβαια. Λοιπόν, αφού πάει μια καλή στρώση από το βουτυράκι μας, ήρθε η ώρα για τα πιπέρια. Ρίχνουμε πιπεράκι να κολλήσει πάνω στο λίπος, χοντρό όπως είπαμε, το σπάμε. Έτσι. Βλέπετε. Αυτό. Και τώρα καλό είναι να το κλείσετε σε μία μεμβράνη κατά αυτόν τον τρόπο και να παραμείνει στο ψυγείο τουλάχιστον για 4-5 ώρες. Τώρα ελπίζω να μην με ακούει ο μικρός. Εμείς θα τα αφήσουμε λιγότερο γιατί δεν έχουμε την πολυτέλεια αυτή του χρόνου. Το έχουμε δοκιμάσει όμως άλλη φορά γιατί τις περισσότερες συνταγές τις δοκιμάζουμε και μετά σας τις δείχνουμε. Κατά αυτόν τον τρόπο θα ετοιμάσετε όλα τα κουντοσούβλια και μπορείτε να τα βάλετε στο ψυγείο όπως είπαμε για 5-6 ώρες. Αυτό θα κάνω και εγώ τώρα, θα το βάλω στο ψυγείο για καμιά ωρίτσα γιατί όπως είπαμε δεν έχω την πολυτέλεια του χρόνου και ανάβουμε φωτιά. Πάω να τελειώσουμε τα υπόλοιπα και τα ξαναλέμε. Μετά από πολύ κόπο και αρκετή ατσαλιά, έκανα 4 κουντοσούβλια. Έτοιμα και τα τσιπουράκια. Τα τσιπουράκια μας είναι έτοιμα. Τι βλέπω εδώ, σφύριξες ένα τσιπουράκι. Σφύριξα Πού το βρήκες? μόνο σε δεκάδες δηλαδή. Πού το βρήκες? Πού έμονε μέσα? Είχα από κάτω εδώ. Έχω εδώ λίγο πουτίν. Φέρτε εδώ. Λοιπόν, Άντε στην υγειά μας. στην υγειά σας. Στην υγειά σας, με την έφερε σήμερα. Λοιπόν, έχουμε και να δοκιμάσουμε και τον παστορμά του φίλου μας του Γιώργου του Ψάλτη. Είναι μουσικός, δάσκαλος μουσικής βιολιού, παραδοσιακού βιολιού. Είχαμε ανταμώσει σε ένα μέρος, σε μια καλύβα κοντά στον Όλυμπο και αυτές τις μέρες μας έστειλε παστορμά, τον οποίο το φτιάχνει μόνος του και σουτζούκια. Πω, γελίο. Τέλειο, Γιώργη, πολύ ωραίο. Και το σουτζούκι επίσης πολύ καλό. Μοναδικό. Λοιπόν, σε λίγο η συνέχεια πάω να τα βάλω στο ψυγείο. Καμιά ωρίτσα εμείς θα τσιμπολογήσουμε εδώ, αλλά πολύ σύντομα για εσάς θα είμαστε κοντά σας για τα ψησίματα. Έλα να ανάψουμε τα κάρβουνα. Ανάψαμε τη φωτιά. Σε μισή ώρα περίπου θα είναι έτοιμη. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό και τα προσανάματα εμείς τα βάζουμε στην κορυφή. Έλα, είμαστε έτοιμοι για να ψήσουμε. Και έχουμε και ένα μήλο να ψήσουμε. Και μερικά κάστανα. Θα τα χρειαστούμε και αυτά στο τέλος.
Τα κάστανα θα τα χρειαστούμε για τη σάλτσα μας. Το βούτυρο θα λιώσει, το περισσότερο πιπέρι θα πέσει. Εμάς μας ενδιαφέρει να αρωματιστεί από πριν, να κρατήσει τα αρώματα από το πιπέρι και όσα βασικά πιπέρια μείνουν πάνω θα τα αφήσουμε. Θέλουμε δυνατή φωτιά από την αρχή και προσοχή στο ψήσιμο, γιατί το ψαρονέφρι είναι ένα κρέας που δεν έχει λίπος καθόλου και θέλει προσοχή για να μην το στεγνώσουμε. Ώσπου να ψηθούν τα κοντοσούβλια μας θα ανάψουμε το μάτι, βάλαμε ένα τηγανάκι απάνω και εδώ θα προετοιμάσουμε τη σάλτσα μας, τη σως. Ρίχνουμε το πισάντο με τα σίκα και τα μυρωδικά και τα αφήνουμε να πάρει μία βράση. Βάζουμε χαμηλή φωτιά και ανακατεύουμε. Αρχίζει να βράζει, χαμηλώνουμε κι άλλο το μάτι και το αφήνουμε να σιγοβράσει ώσπου να δέσει. Τα αρώματα που αναδύονται είναι καταπληκτικά. Θέλει ακόμα για να δέσει. Τα κάστανα τα αφήνουμε να ψηθούν καλά, να μαλακώσουν αρκετά δηλαδή. Θέλουν λίγο ακόμα τα κάστανα για να βγουν από τη φωτιά και θα σας δείξουμε τι θα τα κάνουμε στη συνέχεια. Το ψαρονέφρι αρχίζει και παίρνει ωραίο χρώμα και σύντομα θα πάρουμε μια θερμοκρασία. Λοιπόν, η θερμοκρασία είναι κοντά στους 65 βαθμούς. Είμαστε έτοιμοι. Δεν θέλουμε να ψήσουμε πολύ περισσότερο. Απλά θα τα αφήσουμε όμως λιγάκι ακόμα, 1-2 λεπτά να πάρει λίγο χρώμα. Και δεν είναι και όλα στον ίδιο βαθμό ψημένα. 65 με 70 βαθμούς είναι καλά για χοιρινό. Το ψαρονέφρι καλό είναι να βγει σε αυτή τη θερμοκρασία που το έχουμε τώρα για να μην μας στεγνώσει. Ρίχνουμε κομμένα στα 4, 5-6 από τα ψημένα κάστανα και ανακατεύουμε. Τα κουντουσούβλια μας έχουν βγει, τα έχουμε σκεπάσει να ξεκουραστούν και εμείς ετοιμάζουμε ακόμα τη σάλτσα. Θέλει λίγο ακόμα να δέσει, να μην είναι έτσι σαν νερό. Θα την αφήσουμε και αυτή λίγο να κρυώσει και θα σερβίρουμε. Αφού έχει ξεκουραστεί που λέμε το κουντουσούβλι μας, ήρθε η ώρα, βγάλαμε στους 65 και βαθμούς. Η σάλτσα μας έχει δέσει, βλέπετε. Πάμε καταρχήν να το κόψουμε για να δούμε τι κάναμε στο ψήσιμο. Μαλακό φαίνεται, το καταλαβαίνω το κόψιμο. Είναι και καμποψημένο. Μαλακό. Λοιπόν, τώρα εδώ, πάνω σε αυτά τα κομμάτια, θα ρίξουμε μπόλικο αλατάκι, καλό θαλασσινό αλάτι. Εμείς χρησιμοποιούμε αλάτι βράχων, αλλά εξίσου πάρα πολύ καλό είναι και ο ανθός αλατιού. Και τώρα πάνω εδώ θα ρίξουμε αυτή την υπέροχη σάλτσα. Βουδιάζει, ναι. Και μου τρέχουν και τα σάλια ομολογώ. Πώς κρατήθηκες εσύ τόση ώρα? Τι κρατήθηκα, έτσι μας να μίξουμε. Ελπίζω να μην καίει. Και εκεί δεν καίει το. Και εκεί δεν καίει. Πιάσω ένα από εδώ που είναι μπόλικο μέσα στο ζουμάκι.
Τρέχουν τα σάλια μου στην κυριολεξία. Τι αρώματα είναι αυτά. Και πολύ μαλακό, Δεν είναι πολύ και με το κάστανο, πάρει λίγο κάστανο να αρέσει. Τέλειο. Φώτωσε έτσι πράγμα. Δεν περιγράφεται. Ένας ωραίος μεζές για το γιορτινό σας πρωτοχρονιάτικο τραπέζι. Γιώργη, τέλειο. Τέλειο. Άλλη μια φορά ευχαριστούμε. Με γλύφεις και τα δάχτυλά σου που λέμε. Βούτα με κρέας πρώτη φορά κάνω. Ναι. Πω. Συνοδεύεται με ψητό μήλο και κανέλα πάνω στο μήλο. Και αφού τελειώσετε το φαγοπότη, κλείστε με ένα σφινάκι βισάντο, είναι επιδόρπιο κρασί και πάει απόλυτα για να τελειώσετε με αυτό. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας. Καλά ψησίματα σε όλους και καλή πρωτοχρονιά. Καλά ψησίματα και από μένα και καλή πρωτοχρονιά. Δεν μπορώ να σας το περιγράψω, αλλά θα κάνω μια προσπάθεια. Είναι μια γεύση μοναδική, γλυκιά, αλλά και πιπεράτη ταυτόχρονα. Είναι ένα φανταστικό μπουκέτο γεύσεων. Μένω άφωνος. Τι λέει μικρέ εσύ, πώς το βλέπεις, πού είναι ευκαιρία εσύ εδώ να μιλήσεις. Δεν το βλέπω γιατί αυτή την ώρα έχω κλειστά τα μάτια και μόνο που κάνω απολαμβάνω. Τα πιπέρια όλα τα λεφτά. Εξισορροπούν τέλεια τη γλυκιά γεύση από όλα τα υπόλοιπα. Η κανέλα που έχουμε βάλει μέσα στο βισάντο και το λίγο γαρίφαλο δεν διακρίνονται καθόλου. Κανένας δεν θα το καταλάβει δηλαδή αν μπει σε αυτές τις ποσότητες που λέμε. Και βέβαια έχει συμπληρώσει γευστικά τη σαλτσούλα αυτή, τη γλυκιά. Τέλειο.